Αυτό είναι το εσωτερικό ενός εκ των πύργων που βρίσκονται στην Ακρόπολη της Λιλέας. Για να δούμε τι έβλεπα πάνω από το παράθυρο. Είναι πολύ καλά διατηρημένος. Συγκεκριμένος, βέβαια υπάρχουν και άλλοι σε χειρότερη κατάσταση από αυτόν. Κάποτε υπήρχαν εδώ μικρά ανοίγματα. Αυτό το κομμάτι βλέπει όλο τον κάμπο. Αυτή η πλευρά. Σύντομα περισσότερα στο myalchemist.com.